Είμαστε θεοί. Εγώ με το Φρέντι είμαστε θεοί. Καταλαβαίνω, έρχεσαι και μπλέκεσαι μαζί εμένα και το Φρέντι. Μπαστάρδα μικρούλι, γαμημένο μπαστάρδα. Αυτό το αφιερώνω στον Μπόμπι και στη Λόρη και στα παιδάκια. Θα σας γαμίσουν στην Αλάνα. Είμαι ο Φρέντι, αντί και γαμίσου. Για το μπούτσο παιδιά είστε εσείς. Θα πεθάνετε μωρί. Φρέντι Φάσπερ είναι εκεί. Είμαι ο χοντρός. Φυσικά οι φωνές μου μένα με του Φρέντι μοιάζουνε πάρα πολύ. Αλλά στα αρχίδια μου είμαστε θεοί. Είμαστε θεοί. Είμαστε θεοί. Είμαστε θεοί. Ο Λιλ Τσιώσι είναι θεός και ο ETK best rappers in Greece. Και τώρα είμαστε κι εμείς. Μπόμπι θα σε γαμίσουμε στην Αλάνα. Τα μάτια σου θα τα σπάσουμε πάρα πολύ. Όλη η πόλη είναι ένα μουνί. Θα γαμηθούμε τώρα εγώ με το χοντρό. Στα αρχίδια μας όμως ρε μαλάκα. Στα αρχίδια μας όμως ρε μαλάκα. Που στη δήμαρχε, που στη δες είσαστε όλοι. Είσαστε για το μπούτσο. Μπαστάρδα μικροκόλλησα, μπαστάρδα μουνάκια. Αυτό που λέει ο Φρέντι για το μπούτσο. Παιδιά, Λόρι, να σου πω κάτι, θα σ' αρέσει. Είναι κάτι που το έχει συνηθίσει αρκετά. Να σου το πω μια χαρά. Φρέντι φωτός, πάμε μαζί για να τον φας. Κι άμα δεν ξέρεις που να πας, έλα να ρωτήσεις εμάς. Φρέντι φωτός, κούσε τον που λέει για μένα ρε παιδιά. Αυτός είναι χοντρός, εγώ είμαι φατάς. Η συνεργασία μας μέτρα. Το σκυλάκι σκίσεται συνέχεια σαν πουτάνα. Αντέχουμε άλλο αυτή τη μαλακάρα. Το μήνο μαλάκ παίζει με το ψι. Μας έχει γραμμένους στο πουλί. Τώρα Μπόμπι και Λόρι, αρχίδια μας αφάτε εσείς οι δύο. Oink. Μόνο αυτό ξέρετε να κάνατε εσείς οι δύο. Λόρι, τι έγινε τώρα, κλαίμε. Μας μισεί όλη πολύ επειδή έβγαλα ένα τραγούδι που πήγαινε τέλεια. Και τώρα αρχίδια μου πάρε, αυτό το τραγούδι θα πάει καλύτερα. Πες κάτι ρε χοντρέ, έχεις δίκιο Φρέντι. Να πω κι εγώ κάτι, έχω να μιλήσω ώρα. Ας πω κι εγώ κάτι για εσάς ρε παιδάκια. Πουτσό καταπιουλάκια, το μικρό χοντροκόλλικο είναι ο ένας γκέι και οι άλλοι χοντροκόλλησο. Θα πεθάνετε μετά από τα γαμίσια μου. Είστε για το μπούτσο, για το μπούτσο. Για το μπούτσο παιδιά, είσαστε όλοι. Ξέρω, το έχω πει πάνω από 100 φορές. Είμαι όμως θεός και το λέω, μην το ξεχάσεις. Ρε μικρό μουνί, πες κάτι ρε χοντρέ. Έχεις δίκιο ρε Φρέντι, εγώ είμαι θεός. Ναι, δεν σταματάω να τρώω. Εγώ είμαι χοντρός. Έχεις πρόβλημα, είμαι ένα βουβάλι σιωτεράς. Άντε και γαμίσου άμα με λες εσύ χοντρό. Μόνο οι φίλοι μου με επαλέγουν αυτό. Έλα, τώρα, αυτό ήταν το τραγούδι. Ελπίζω να σας άρεσε. Ρε μικροψολίδες, κάνουμε πρέζες στην πλατεία. Ακούμε Λιτσιό και ETK. Είμαστε πρεζόνια.